Φίλε φαντάρε, έχεις βαρεθεί στη Σκοπιά? Η 313 Λελέ Τελεσόπινγκ έχει και για σένα τη λύση. Βαριέσαι στη Σκοπιά? Πέτα το όπλο. Βγάλε τον μπερέ. Θες να περάσεις την ώρα σου ευχάριστα? Πάρε να καπνίσεις ένα τσιγάρο. Πάρε καναπτήρα. Τώρα θες μόνο ένα καφέ. Είσαι άρχοντας ήδη, έτσι. Βάλε μουσική. Βάλε μουσική να δεις τι θα γίνει εδώ μέσα. Κοίτα εδώ, έτσι περνάει η Σκοπιά, τσιγαράκι, καφεδάκι, μουσικούλα. Πολύ ωραία η Σκοπιά. Τώρα αυτό που χρειάζεται είναι κάπως να αθληθεί ο Έλληνας φαντάρος. Θα παίξει μπάσκετ. Δεν το βάζει. Δεν το βάζει. Το έβαλε ο Έλληνας φαντάρος. Και αν βαριέσαι πια τόσο πολύ, παίρνεις τηλέφωνο εκτός από την 313 Λελέ Τελεσόπινγκ και έναν φίλο. Για να παίξετε χαρτιά. Για να δούμε τι έχουμε. Μάλιστα. Εγώ είμαι ο Λίν. Και εγώ. Καρέ του Ρίγα. Φλος Ραγιάλ. Όχι. Και έτσι με απληκτική Σκοπιά είναι ένα ευχάριστο διάλειμμα από την καθημερινότητα στον ελληνικό στρατό. 313 Λελέ Τελεσόπινγκ.